το ταψί, εντάξει. Ναι. Το μωρό. Το αφήσουμε. Και έχω βάλει τα λαχανικά στο ταψί, φέρει πιάσει από εκεί το κρασί, φέρε και το ζωμό. Αν θέλω να κάνω σάλτσα δηλαδή. Βάζω, τώρα έχω μία σχάρα και την έχω βάλει στο μαγειρεμένο. Παιδιά, δεν μπορώ να το πιάσω, Αλέξη μου. Ρίξε μέσα. Ένα φλιτζάνι κρασί. Στα λαχανικά κρασάκι. Φέρε και το ζωμό από εκεί. Το ακουμπάω μέσα. Να δούμε θα κάτσει. Εντάξει. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, ρίξε και αυτό. Κανονικά θέλεις σχάρα. Θέλεις πρώτα χαρίτσα. Τα λαχανικά κάτω. Βάζεις ζωμό και κρασάκι. Δεν ξεχνάω να το αλείψω και απ' έξω, γιατί αυτό εδώ θα του δώσει έξτρα. Είναι αυτό που βάλαμε και μέσα. Είναι μουστάρδα, ελαιόλαδο, ρίγανη, θυμάρι, αλάτι, πιπέρι. Αυτό που έβαλες και στο εσωτερικό. Μπράβο. Το αλείφω πάρα πολύ καλά. Έτσι. Στο 90-11-51-51-70 καλείτε για να κερδίσετε τα σκεύη σήμερα. Τα προϊόντα. Δεν το ξεχνάμε. e-multishop.gr. Είναι από το e-multishop.gr. Ωραία. Και πόση ώρα είπες το βάζω στο φούρνο στους 200 βαθμούς. Θέλει 1,5 ώρα ακριβώς. Εγώ το ψα 1 ώρα στο σπίτι και μετά άργησα να έρθω όπως κάθε πρωί και το άφησα λίγο λιγότερο εδώ. Μόλις όμως το βγάλω, παιδιά, από το φούρνο το κρέας, όπως είναι ακόμα καυτό και ζεστό, θα το βγάλετε από το φούρνο και θα βάλετε πάνω του ένα αλουμινόχαρτο, μία λαδόκολλα, θα το αφήσετε σκεπασμένο για 15 λεπτά. Το κρέας, όσο παραμένει, βλέπεις που τρέχει το υγρό από μέσα. Συνεχίζει και ψήνεται μέχρι μέσα για τα επόμενα 15 λεπτά. Ρουφάει λοιπόν τα υγρά που έχει βγάλει στην επιφάνεια με φυσαλίδες, ανακτάει τα ζουμάκια του και συνεχίζει και ψήνεται για λίγα λεπτά ακόμη. Είναι πάρα πολύ σημαντικό η σχάρα, μας είπες. Η σχάρα είναι πολύ σημαντικό να μην ακουμπάει μες στα ζουμιά που στάζει το κρέας. Και τα ζουμάκια, φέρε μου το ταψί να δείξω κάτι. Τα ζουμάκια που είναι και το χέρι μου βρώμικο. Μπορούμε να τα κάνουμε σάλτσα. Αυτό εδώ το στραγγίζω. Ναι, αμέσως. Το στραγγίζω καλά, πατάω και τα λαχανικά να βγάλουν ό,τι